Δεν θα πεθαίνω εγώ της πείνας, γιατί θες να κάνεις οικονομίες, να πηγαίνεις διακοπούλες. Ξέχνα το! Γεια σου, Σίρλεϊ. Αν δεν έχεις συνηθίσει στο γνήσιο μετάξι. Μόνο πάρε τα λίγο μεγαλύτερα. Με τα κιλάκια σου πρέπει να κρύβεις και κάτι. Ξέρεις τώρα, ηλιοθεραπεία, γυμνισμό, άμμο, τζατζίκι, μουσακά και σεξ, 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 πολύ σεξ. Σίρλεϊ, είσαι μόνο 52. Σου αρέσει το μοδισμά μου, αριστούργημα δεν είναι? Μου αρέσει εδώ. Δεν προλάβουμε να προσγειωθούμε και η τύπισσα είχε ήδη απογειωθεί με τον τύπο. Μια σκέψη με βασάνιζε. Πώς κατάφερα να ζω μια τόσο μίζερη ζωή? Γιατί ξέχασα να ζήσω? Ενδιαφέρον για το σχολείο. Ήρθα επαναστάτρια. Φορούσα σχολική ποδιά τόσο κοντή που νόμιζες πως δεν είναι φούστα, αλλά σερβιέτα. Η Miss Valentine δεν πρόκειται να πάει πολύ μακριά στη ζωή της. Αρισυνοδός, χρυσή μου, πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? Βέβαια, ταξιδεύω με τον κόσμο, αλλά δεν είμαι αρισυνοδός. Σίρλεϊ, είμαι συνοδός. Πολυτελείας. Τι συνέβη? Τι με κατάντησε έτσι όπως είμαι τώρα? Γι' αυτό αποφάσισα να του δώσω πρωταγωνιστικό ρόλο στη χριστουγεννιάτικη γιορτή φέτος. Αυτό είναι σκάνδαλο! 2 μεσότοπες γυναίκες στην Ελλάδα μόνες τους! Πάτε καλά ρε! Αυτά είναι αηδίες! Εγώ παλιά το έβλεπα. Θα τον χωρίσω όταν μεγαλώσουν τα παιδιά. Και εγώ θα σου γράψω ένα ποίημα. Για τον πρώτο γκόμενο που θα γνωρίσεις. Ήταν περισσότερο και από γάμο. Ήταν γαμάτο. Όταν εγώ ήμουν κοριτσάκι, ούτε που την είχαμε ακούσει καθόλου αυτή τη κλειτορίδα. Για μας τότε το σεξ ήταν υπόθεση του μέσα έξω, βάλε, βγάλε, κούνα το λιγάκι, τα αστέρια να λάμπουνε στον ουρανό και η γη να τρέμει από κάτω μας. Στη δική μας περίπτωση, το μόνο που έτρεμε ήταν οι σομιέδες του κρεβατιού. Ξέρω. Έπρεπε να του το είχα πει. Θα ήταν πιο εύκολα αυτό το έργο. Μα, δεν νομίζω. Έτυχε. Θα σου πω εγώ πώς με υποδέχεται. Με πατάτες και αυγά. Εκείνη μου πατέρα, εξαιτίας των αντρών, οι άντρες ήταν για όλους. Ξανακόρπισα το κόσμο. Πήγαινα για τη μαγεία του δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού πάω, δεν ξέρω τι θα μου τύχει, δεν ξέρω πώς θα είναι αυτό το μέρος, δεν ξέρω την ξένη γλώσσα που θα ακούω γύρω μου, δεν ξέρω για πρώτη φορά από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, τι μέρες θα μου ξημερώσουν εκεί πέρα. Αυτή ήταν η μαγεία. Αντίο, Σίρλεϊ. Αντίο, Σίρλεϊ, Valentine.